Αυτά και άλλα πολλά θα συζητήσουμε με τον πολύ εκλεκτό μας καλεσμένο, τον πολύ καλό μου φίλο, τον Ανδρέα Φίκα. Ανδρέα, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Χαίρομαι πάρα πολύ. Ύστερα από 3 χρόνια πολύ μεγάλης προσπάθειας που παλεύω να σε φέρω εδώ στο στούντιο του Topspin και της Κοσμοτέ TV, νομίζω πως τα κατάφερα. Αλήθεια είναι αυτό. Αλήθεια είναι αυτό. Προσπάθησες αρκετά και που βρισκόμαστε εδώ μαζί αυτή τη στιγμή να κάνουμε την εκπομπή. Ανδρέα, διαβάζοντας λίγο το βιογραφικό εδώ που μου έχει στείλει, όχι όπως δεν τα γνώριζα, απλά έπρεπε να τα θυμηθώ κι εγώ λίγο. Πρωταθλητής Ελλάδος στους άντρες, στους εφήβους, έχεις παίξει πανευρωπαϊκούς, έχεις παίξει σε βαλκανικούς, σε μεσογειακούς, μέλος της ομάδας Davis Cup. Έχεις κάνει πάρα πολλά πράγματα στην καριέρα σου σαν τενίστας. Βλέπω έχεις παίξει με ονόματα όπως ο Γκόραν Ιβανίσεβιτς, ο σημερινός προπονητής του Νόβακ Τζόκοβιτς. Έχεις παίξει με τον Φαμπρί Σαντορό, με τον Τόμας Ένκβιστ, ο οποίος για ένα φεγγάρι ήταν προπονητής και του Στέφανου Τσιτσιπά. Και θέλω να σε ρωτήσω, είσαι ένα παιδί που γεννήθηκε στην Αλεξανδρούπολη. Εκείνες τις εποχές, τη δεκαετία του 80, το τένις λίγοι το γνώριζαν στην Ελλάδα και πόσο μάλλον στην Αλεξανδρούπολη. Πώς αποφάσισες να ασχοληθείς με το τένις? Νομίζω ότι ήταν συγκυριακό. Όπως όλα τα παιδιά, κάποια στιγμή ξεκινούν με κάποια αθλήματα. Αποφάσισα να παίξω τένις. Υπήρχε ένας αξιόλογος προπονητής εκείνη την περίοδο που μας βοήθησε να αγαπήσουμε το τένις. Και μετά από 1-2 χρόνια κατέληξα να βρεθώ νούμερο 2 στην Ελλάδα κάτω των 12 ετών. Οπότε ήταν ένας, μπορώ να πω, μονόδρομος. Έφτασα κάποια στιγμή να πω θέλω να παίξω τένις. Όταν αποφάσισες και είπες στον εαυτό σου ότι θέλω να παίξω τένις, έφυγες από την Αλεξανδρούπολη και ήρθες στην Αθηνά? Όχι, η διαδρομή ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Μετά από την κατάκτηση αυτή της θέσης ο προπονητής έβαψε προπονητής στην Όμιλο της Αλεξανδρούπολης και τότε ξεκίνησε ένας αγώνας με την οικογένειά μου να φτιάχνει ένα γήπεδο τένις δίπλα στο σπίτι. Η μητέρα μου να διαβάζει από αμερικάνικα περιοδικά γιατί δεν είχα μία σχέση με το τένις και να γίνει την προπονήτριά μου. Με ένα μηχάνημα που πετούσε μπάλες. Οπότε είναι μια διαδρομή πραγματικά επίπονη και δύσκολη που δεν τη συναντάς τώρα πια. Έτσι. Για τα περισσότερα παιδιά που παίζουν τώρα τένις σε μικρές ηλικίες, ηλικίες που ήσουν και εσύ όταν ξεκίνησες να παίζεις, θαυμάζουν τον Κάρλος Αλκαράθ, τον Στέφανο Τσιτσιπά, αυτά τα νέα παιδιά, τον Σβέρεφ, τον Ρούμπλεφ. Εσένα ποιος ήταν τότε το είδωλό σου? Το είδωλό μου ήταν ο Μπιον Μπορκ. Ήσουν ακόμα πιο μακριά, δεν ήταν της εποχής σου τενίστες? Ναι, όχι. Ήταν όταν ξεκίνησα εγώ το 1980, τότε με συναντούσε ο Μπορκ και πραγματικά ήταν το είδωλό μου. Λοιπόν, φαντάζομαι πως τον είδες, παρακολούθησες το τουρνουά της Μαδρίτης, παρακολούθησες τον τελικό. Βεβαίως. Περίμενες ποτέ ότι θα έβλεπες τον τελικό τον Στρούφ? Η αλήθεια είναι ότι ξεκινώντας το τουρνουά δεν μπορούσε να το φανταστεί κανένας, ένας lucky loser, έτσι. Να καταφέρει να υπερβεί, θα πω εγώ, τον εαυτό του και να φτάσει σε αυτόν εδώ τον τελικό, παίζοντας με ένα παιδί που μπορούμε να το πούμε ότι είναι παιδί φαινόμενο. Έτσι. Είναι 20 χρονών και δείχνει ότι έχει κάνει και θα κάνει μια πορεία αξιοθαύμαστη. Όχι, δεν το περίμενα, αλλά είναι ένας αθλητής έμπειρος, γρήγορος, δημιουργεί μια έκπληξη στους αντιπάλους και αυτό νομίζω τους ξαφνιάζει και γι' αυτό και κατάφερε να φτάσει μέχρι εκεί που έφτασε. Ναι. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο τι έγινε στην Μαδρίτη. Πάμε να δούμε έτσι και πλάνα από τον τελικό, από τα παιχνίδια του Στέφανου και θα είμαστε ξανά μαζί σε λιγάκι για να τα συζητήσουμε όλα αυτά με τον Ανδρέα Φίκα. Είδαμε έτσι τι συνέβη στην Μαδρίτη, σε ένα τουρνουά το οποίο ολοκληρώθηκε χθες και είχε διάρκεια 10 ημέρες. Πλέον, Ανδρέα, και η Ρώμη και η Μαδρίτη, όπως και το Indian Wells και το Μαϊάμι, έχουν διάρκεια 10 ημερών τα τουρνουά αυτά που τα ονομάζουν σαν μικρά Grand Slam, αν θέλεις, λόγω αυτής της ιδιαιτερότητας που έχουν. Ποια είναι η άποψή σου για το φαινόμενο Κάρλος Αλκαράθ? Είπες τη λέξη, είναι φαινόμενο. Είναι ένα παιδί που από πάρα πολύ μικρό έχει δείξει ότι θα κάνει μια πάρα πολύ μεγάλη πορεία στο τένις. Είναι ολοκληρωμένος παίχτης με μια μεγάλη γκάμα χτυπημάτων και πάρα πολύ δυνατός πνευματικά. Έχει πολύ δυνατό χαρακτήρα να αντέχει τις πιέσεις.
Και αυτό είναι έτσι ιδιαίτερο για ένα παιδί αυτής της ηλικίας, γιατί έκλεισε τα 20 πριν από 2 μέρες, αλλά όλα αυτά τα στοιχεία του χαρακτήρα του και το τενιστικό κομμάτι τα έχουμε δει από 18 ετών. Και αυτό που μου κάνει επίσης πολύ μεγάλη εντύπωση ότι είναι ένα παιδί το οποίο το σώμα του ήταν έτοιμο από 18 χρονών. Μάλλον έχει προετοιμαστεί πολύ νωρίτερα για να φτάσει στα 18 και να είναι έτοιμος. Βοηθάει σίγουρα ότι είναι Ισπανός και υπάρχει μια κουλτούρα και μια προϊστορία στην χώρα και γνωρίζει πολύ καλά το τένις και είδανε το ταλέντο του και επενδύσανε πάνω σε αυτό το παιδί. Και ναι, όντως είναι ένας ολοκληρωμένος αθλητής. Τον είδαμε χθες κόντρα στον Στρουφ στον τελικό. Εγώ είχα αυτή την περιέργεια να δω πώς θα αντιδράσει κόντρα σε έναν παίχτη ο οποίος λένε ότι παίζει old-fashioned tennis, επειδή παίζει πάρα πολύ με το service volley και ειδικά σε μια επιφάνεια που δεν ταιριάζει αυτό το στυλ. Βέβαια, επειδή είναι το υψόμετρο της Μαδρίτης, είναι πιο γρήγορα τα γήπεδα σε σχέση με άλλες χωμάτινες επιφάνειες. Νομίζω πως ο Στρουφ έκανε ένα εξαιρετικό παιχνίδι. Οι επιστροφές του ήταν απίστευτες. Έπρεπε να παίξει πιο επιθετικά από ό,τι έπαιζε ο Αλκαράθ και νομίζω ότι μέχρι ενός σημείου ο Στρουφ τα κατάφερε. Δηλαδή νομίζω πως τον στρίμωξε αρκετά τον Αλκαράθ. Έτσι όπως θα λες την Μαρίζα. Έχει ένα πάρα πολύ καλό σερβίς. Έχει πραγματικά καλές επιστροφές που έτσι, δυσκολεύουν πάρα πολύ τον αντίπαλο και δυσκόλεψα και τον Αλκαράθ χθες. Και ξαφνιάζει πάρα πολύ και με το επιθετικό του τένις, γιατί κανείς δεν μπορεί να περιμένει σε αυτή την επιφάνεια και με έναν ουσιαστικά baseliner, αν ορίσουμε τον Αλκαράθ baseliner, να πηγαίνει τόσο τακτικά στο φιλέ και να κερδίζει πάρα πολλούς πόντους. Μπράβο του, ναι, είναι εκπληκτικό αυτό που κάνει χθες. Ο Στρουφ επέστρεφε και ήταν ακριβώς απάνω στη βασική του γραμμή, σχεδόν σε όλο το παιχνίδι. Σε αντίθεση με τον Αλκαράθ, ο οποίος ήταν 5 με 6 μέτρα πίσω από τη δική του βασική γραμμή. Τι κέρδιζε με αυτό ο Αλκαράθ, το να στέκεται τόσα μέτρα πίσω και πόσο μπορεί να δυσκολέψει και όλο τον αντίπαλό του πίσω από το δικό του σερβίς. Ίσως αυτό να μην είχε. Ίσως θα χρειαζόταν ο Αλκαράθ να μπει λίγο πιο μέσα. Έτσι, για να προλαβαίνει. Επειδή βρισκόταν αρκετά πίσω, προλάβαινε ο Στρουφ και πλησίαζε ακόμη περισσότερο στο φιλέ. Αλλά προφανώς ήταν και η οδηγία του Φερέρο τέτοια. Ναι. Έτσι, οπότε δεν μπορούμε να πούμε κι εμείς πολλά. Σίγουρα δεν κάνει κάτι μόνος του. Έτσι. Είναι διαβασμένο ο τρόπος που θα παίξει και γι' αυτό τον είδαμε να παίζει έτσι. Ο Αλκαράθ μένει πίσω στην baseline για να απαντήσει το πρώτο σερβίς και μετά παρατηρούμε ότι όσο αρχίζει και πιέζει τον αντίπαλο, μπαίνει και ξαφνικά γίνεται ένας παίκτης που είναι πάρα πολύ αποτελεσματικός και στο φιλέ. Ναι. Και αυτό είναι το τρομερό του αυτού του παιδιού, ότι δεν είναι ο baseline της εποχής των 90s, ένας Βίλαντερ που έμενε στην baseline και το βλέπαμε να μην πηγαίνει σχεδόν ποτέ στο φιλέ, ελάχιστες φορές. Είναι ένας παίκτης που έχει πάρει στοιχεία, μπορώ να πω, και των τριών μεγάλων Φέντερερ, Τζόκοβιτς και Ναδάλ και το έχει παντρέψει και είναι εκπληκτικό. Βλέπεις να κάνει serving volley και στο δεύτερο σερβίς, να παίρνει την μπάλα στο πρώτο χρόνο. Και για το drop shot μπορούμε να συζητήσουμε όποτε θέλεις. Ναι, για το drop shot. Η αλήθεια είναι πως τα τελευταία χρόνια το drop shot δεν ήταν ένα χτύπημα το οποίο το βλέπαμε έτσι πολύ τακτικά στο παιχνίδι οποιοδήποτε παίχτη. Υπήρχε μεν, αλλά όχι τόσο πολύ όσο το βλέπουμε από τον Αλκαράθ. Βέβαια, έχω να σου πω ότι κατάφερε να του εκμηδενήσει τον drop shot εχθές ο Στρουφ. Γιατί έπαιζε τόσο δυνατά και έπαιζε τόσο βαθιά που δεν πρέπει να ήταν πάνω από 5 drop shot εχθές από τον Αλκαράθ. Ακριβώς, επειδή έπαιζε πάρα πολύ γρήγορα και τον πίεζε ο Αλκαράθ, ο Στρουφ τον Αλκαράθ, δεν μπορούσε να έχει το χρόνο να κάνει τον drop shot. Το drop shot είναι ένα χτύπημα το οποίο γίνεται όταν έχεις χρόνο, όταν είσαι πάνω στον πόντο. Και επειδή πιεζόταν δεν μπορούσε να το κάνει πράξη. Έτσι. Και αυτό που λες έχει να κάνει με αυτό που ανέφερα νωρίτερα, ότι παλιότερα βλέπαμε το Φέντερερ να κάνει drop shot αρκετές φορές.
πολύ νωρίτερα από τον Τζόκοβιτς και τον Ναδάλ. Τώρα βλέπουμε τον Αλκαράζ στα 20 του να επεμβαίνει τόσο πολύ με τον drop shot που αρχίζει να γίνεται μια τάση με τα drop shot. Ακριβώς. Το οποίο είναι και πάρα πολύ δύσκολο χτύπημα στην εκτέλεσή του. Έτσι, μπορεί να φαίνεται εύκολα, αλλά θεωρώ είναι από τα πιο δύσκολα χτύπηματα, γιατί είναι ένα χτύπημα αίσθησης. Δεν είναι ένα χτύπημα το οποίο μπορείς να το μάθεις, αν θέλεις, εύκολα. Αλήθεια είναι αυτό. Είναι να έχεις μετά μια το πάρα πολύ καλή σερβίς είναι το πιο αίσθηση δύσκολο χτύπημα. Έτσι. Αλλά γίνεται ουσιαστικά τις περισσότερες φορές όταν είσαι πάνω στον πόντο. Πάμε λίγο στον Στέφανο Τσιτσιπά. Καταρχάς, η πρώτη μου ερώτηση είναι, όταν εσύ έπαιζες τένις, εκείνες τις εποχές που παίζαμε τένις, φανταζόσουν ποτέ, σου είχε περάσει ποτέ από το μυαλό σου ότι κάποια στιγμή θα είχαμε 2 top 10 και top 5 κάποια στιγμή της παγκόσμιας κατάταξης στους άντρες και στις γυναίκες, δικά μας παιδιά? Όχι, δεν νομίζω ότι περνούσε από το μυαλό κανενός από τους αθλητές εκείνης της εποχής ότι θα μπορούμε αυτή τη στιγμή να μιλάμε για 2 Έλληνες αθλητές που να έχουν καταφέρει αυτό που έχουν καταφέρει και που ακόμα έχουν δρόμο. Είναι αξιοθαύμαστο, είναι άξιο επένου. Είναι πολύ αυτό που γίνεται και αυτό που κάνουν. Εμείς και ίσως κάποιοι που είναι έξω από το γήπεδο δεν καταλαβαίνουν τι κάνουν αυτά τα παιδιά στο γήπεδο και πρέπει να το χειροκροτήσουμε. Ο Στέφανος, ο οποίος έφτασε μέχρι τους 8 της διοργάνωσης, εκεί τον σταμάτησε ο Στρούφ. Νομίζω, εντάξει, η αλήθεια είναι πως έχει ταλαιπωρηθεί με έναν τραυματισμό στον ώμο ο Στέφανος από το Australian Open. Δεν ξέρω αν ακόμα είναι στο 100%, είναι πάρα πολύ κοντά σε αυτό, αλλά ξέρουμε πολύ καλά πως όταν ένας παίκτης είναι τραυματισμένος δεν μπορεί να κάνει την προπόνηση που θέλει, οπότε δεν μπορεί να βγάλει τον καλύτερο του αυτό, αν θέλεις, στο παιχνίδι. Αλλά νομίζω στην Μαδρίτη, όπως και στη Βαρκελόνη, τον είδαμε πλέον να είναι σε καλή κατάσταση τον Στέφανο. Νομίζω όμως ότι εκεί νομίζω πως είναι η αχίλλειος πτέρνα του Στέφανου, είναι στα κρίσιμα σημεία πολλές φορές. Δυσκολεύεται να αξιοποιήσει τα break point που έχει στα χέρια του. Δυσκολεύεται όταν είναι με την πλάτη στον τοίχο, πολλές φορές βλέπεις λες και δεν έχει το ψυχικό σθένος να τα αντιμετωπίσει. Εμένα τουλάχιστον αυτή την αίσθηση μου δίνει. Δηλαδή πνευματικά νομίζω ότι θα έπρεπε να είναι λίγο πιο δυνατός. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου και αυτό επισημαίνω και εγώ στο Στέφανο. Ότι αυτό που χρειάζεται πάρα πολύ, γιατί άμα δούμε όλους τους top αθλητές να παίζουν και κρύψουμε τα πρόσωπά τους, δεν μπορούμε να καταλάβουμε ποιος είναι 1, ποιος είναι 2, ποιος είναι ακόμη και 30 και 40 στον κόσμο. Τεχνικά είναι πάρα πολύ καλή και οι διαφορές των top αθλητών και αυτών που θα κατακτήσουν την κορυφή και θα μείνουν εκεί, νομίζω ότι βρίσκεται σε αυτό το σημείο. Να δυναμώσει ο Στέφανος και να γίνει πνευματικά πιο ισχυρός. Να παίρνει τις πιο σωστές, τις πιο κατάλληλες αποφάσεις στα κρίσιμα σημεία. Και εκεί νομίζω είναι και η διαφορά των top αθλητών με την 15η και με την 20η του κόσμου. Συγκεκριμένα στο παιχνίδι με τον Στρούφ, ο Στέφανος είχε 1 στα 10 κερδισμένα break point. Νομίζω πως αυτό τα λέει όλα. Είναι ένας παίχτης που μπορεί να παίξει το ίδιο καλά από τη βασική γραμμή όπως και μπροστά στο φιλέ. Απλά νομίζω ότι αυτό πώς μπορεί να δουλευτεί. Είναι θέμα εμπειρίας σίγουρα. Πλέον ο Στέφανος έχει τεράστια εμπειρία. Πώς αλλιώς μπορεί να δουλευτεί όμως αυτό το κομμάτι? Φτάνεις εκεί πέρα στο κρίσιμο, πώς το μυαλό σου μπορεί να μείνει συγκεντρωμένος, να μην ξεφύγει το μυαλό σου? Θα σου κάνω μια παρένθεση. Θυμάμαι που μας είχε πει η Μαρία τότε στα ημιτελικά του Ρολάν Γκαρός που είχε παίξει, όταν έφτασε ένα πόντο μακριά από την νίκη, έχασε το μυαλό της εντελώς. Μου λέει, σκεφτόμουν ότι θέλω ένα πόντο για να πάω στο τελικό του Ρολάν Γκαρός και χάθηκα. Δεν μπορούσε πλέον να συγκεντρωθεί για να παίξει. Αυτό πώς τι θα σέβει στο μυαλό σου? Πώς το τι θα σέβει στο μυαλό? Υπάρχει προπόνηση εκεί μέσα από αυτό. Δηλαδή υπάρχει προπόνηση σε δύσκολα παιχνίδια, αλλιώς αντιμετωπίζεις. Δηλαδή αν βιώσει άλλη μία φορά έναν ημιτελικό ενός Ρολάν Γκαρός και μία ίσως τρίτη φορά, εκεί νιώθεις πιο οικία με αυτό το γεγονός. Το σίγουρο όμως είναι ότι χρειάζεται και ανθρώπους δίπλα σου που θα σε βοηθήσουν σε αυτή την κατεύθυνση. Εγώ θα πω αυτό που πιστεύω και για τους δύο αθλητές και πολύ περισσότερο και για τον Στέφανο,
ότι θα βοηθούσε πάρα πολύ, παίρνοντας παράδειγμα από τους top αθλητές, από τους κορυφαίους αθλητές, να υπάρχει μια προσθήκη στην ομάδα του ενός ανθρώπου που έχει πατήσει στα γήπεδα και στα βήματα και στα όνειρα του Στέφανου. Ο Μάρκ Φιλιππούσης δεν είναι μια τέτοια περίπτωση? Μπράβο. Που είναι στο πλευρό του. Μπράβο. Αν λοιπόν, ακριβώς αυτό, ο Μάρκ Φιλιππούσης είναι ένας τέτοιος αθλητής. Μακάρι λοιπόν να είναι δίπλα του πιο συχνά και σε μια περίοδο μεγαλύτερη και στα μεγάλα τουρνουά, γιατί μπορούν να μιλήσουν την ίδια γλώσσα και έτσι να του πει αυτό που πρέπει να του πει την κρίσιμη στιγμή και βέβαια προετοιμαζόμενοι πριν από το παιχνίδι για να ανταπεξέλθει στις δύσκολες συνθήκες. Άρα είναι ο Μάρκ συνέχεια μαζί του. Δεν ήταν εδώ πέρα, αλλά στα Grand Slam είναι σίγουρα, είναι σε αρκετά τουρνουά. Τώρα δεν ξέρω τι γίνεται. Πάντως, εδώ φαντάζομαι στο Roland Garros θα το δούμε ξανά στο πλευρό του Στέφανου. Είναι πολύ σημαντικό να είναι δίπλα. Είναι πολύ σημαντικό να είναι. Αν δούμε ότι ο Φέντερερ είχε τον Λούμπισιτς που ήταν 2-3 στον κόσμο, ο Τζόκοβιτς έχει τον Ιβανίσεβιτς που ήταν 2 στον κόσμο. Έτσι. Δηλαδή, όλοι οι μεγάλοι αθλητές, και ο Αλκαράθ που έχει τον Φερέρο, που υπήρξε και αυτός 1-2 στον κόσμο. Άρα, αυτά είναι τα παραδείγματα που πρέπει να τα υιοθετήσει και ο Στέφανος και νομίζω θα τον βοηθήσουν πάρα πολύ. Πάμε λίγο στη Μαρία Σάκαρη, η οποία έφτασε μέχρι και τα ημιτελικά. Έχασε από την Αρίνα Σαμπαλένκα, η οποία πήρε τον τίτλο. Αυτό που λέγαμε νωρίτερα για τον Στέφανο, το εντοπίζω και στη Μαρία. Η Μαρία έχει μία τάση να αργεί λίγο να βρει το ρυθμό της μπαίνοντας στα μάτς. Πολλές φορές τη βλέπουμε να είναι αρκετά πίσω στο σκορ και τελικά να καταφέρει να κερδίζει τις μάχες. Με την Σαμπαλένκα βρέθηκε πίσω με 3-0. Βρήκε το ρυθμό της, ισοφάρισε 3 όλα, είχε break point για να περάσει μπροστά με 4-3, δεν κατάφερε να τα αξιοποιήσει. Στο 5-4 όπου ήταν μπροστά η Σαμπαλένκα, είχε 30-0 στο σερβίς η Μαρία, δέχτηκε το break, έφυγε το πρώτο σετ και από εκεί και ύστερα νομίζω πως χάθηκε εντελώς η Μαρία. Νομίζω πως έχει ακριβώς αυτό, είναι αυτό το πνευματικό το κομμάτι. Θεωρώ που θα πρέπει να είναι λίγο πιο δυνατή. Αλήθεια είναι. Μα λίγο πριν αυτό σου είπα ότι και για τον Στέφανο και για τη Μαρία αυτό εντοπίζω εγώ ότι είναι ίσως η αχίλλειος πτέρνα, γιατί τενιστικά είναι ολοκληρωμένοι και οι δύο. Και η Μαρίζα είναι ένα πάρα πολύ δυνατό παιδί, έχει επενδύσει πάρα πολύ στη φυσική της κατάσταση, έχει εξαιρετικό χαρακτήρα και πολλά μπράβο και συγχαρητήρια, γιατί όντως είναι... Μας κάνει περήφανος. Μας κάνει περήφανος, ναι. Top spin μέρος δεύτερο. Είμαστε εδώ με τον Ανδρέα Τοφίκα. Ανδρέα, θέλω την άποψή σου για τον Αντρέι Ρούμπλεφ. Ο Ρούμπλεφ, ο οποίος στο Μοντε Κάρλο κέρδισε τον πρώτο του τίτλο Masters 1000, κέρδισε το διπλό με τον Κατσάνοφ στη Μαδρίτη. Στη Μαδρίτη έχασε από τον Κατσάνοφ. Νομίζω πως είναι από τους παίχτες ο οποίος έχει κάνει και αυτός έχει κάνει ένα βήμα μπροστά σε σχέση με αρκετούς άλλους. Έτσι είναι. Είναι πολύ δυνατός παίχτης. Εκρηκτικός και στο παιχνίδι του και στο χαρακτήρα του. Με τα συναισθήματά του έχει μια δυσκολία να τα διαχειριστεί. Γι' αυτό και βλέπουμε καμιά φορά να εκτονώνεται έτσι, αλλά είναι ολοκληρωμένος παίκτης. Μπορώ να πω ότι έχει ακόμη να κάνει βήματα για να προσεγγίσει την κορυφή της παγκόσμιας κατάταξης, αλλά είναι μέσα στο top 10. Να ξέρεις πως είναι ο μόνος παίκτης ο οποίος έχει πει: άλλοι προσπαθούν να βελτιώσουν τον drive του, στο reverse, στο βολέ τους. Εγώ αυτό που προσπαθώ να βελτιώσω είναι τα νεύρα μου. Είναι ο μοναδικός παίκτης που έχω ακούσει να το λέει. Ανδρέα, ένα από τα πιο δύσκολα κομμάτια που επισημαίνουν πάντα όλοι οι αθλητές είναι αυτό το με τη βαλίτσα στο χέρι και τα πάρα πολλά ταξίδια. Εσύ πώς προετοιμαζόσουν για αυτά τα ταξίδια και τι έπαιρνες μαζί σου? Υπήρχε κάτι συγκεκριμένο που το είχες πάντα μαζί σου για γούρι? Ποια ήταν η προετοιμασία που έκανες? Όχι, δεν είχα κάτι συγκεκριμένο, αλλά εντάξει, ήμουνα πολύ μικρός τότε. Ήταν τα χρόνια μέχρι 12, 13, μέχρι 20 που έπαιρνε σίγουρα τα απαραίτητα. Έτσι, και ήταν οτιδήποτε αφορούσε το τένις. Οπότε ελάχιστες βόλτες τότε στις πόλεις που ταξιδεύαμε. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε γυρίσει όλο τον κόσμο με το τένις και με τους αγώνες έτσι, στο εξωτερικό. Αλλά δεν θυμάμαι κάτι ιδιαίτερο που να το έχω συγκρατήσει μέχρι τώρα. Όχι. Λοιπόν, Ανδρέα, εμένα δεν μου έκανε εντύπωση το laptop gaming κτλ. Γιατί όλα τα παιδιά αυτής της ηλικίας νομίζω έχουν κάτι τέτοιο μαζί τους για να περνάνε την ώρα τους. Αυτό που μου έκανε εντύπωση είναι ότι
είχε μαζί του μαγιό για να κάνει μπάνιο. Εγώ θυμάμαι, μας έλεγαν οι πρωτοπονητές μας, όταν έχετε αγώνες δεν θα μπαίνετε στο νερό καθόλου, γιατί ο ήλιος θα σας κουράζει. Εγώ αυτό έχω κρατήσει στο μυαλό μου. Δεν ξέρω αν σου λέγανε και εσένα τα ίδια. Σίγουρα μια βουτιά μετά τον αγώνα μπορεί να έκανε, αλλά όχι πριν. Σου έκανε κάτι εντύπωση από όλα αυτά έτσι που παίρνει μαζί του? Δεν μπορώ να πω ότι μου έκανε κάτι ιδιαίτερη εντύπωση. Είναι ο εξοπλισμός που παίρνει που μπορεί να πάρει ένας αθλητής αυτής της ηλικίας για να περνάει και την ώρα του. Εντάξει, τώρα το μεταξωτό μποξεράκι, εντάξει, ήταν μια χαρτωμένη έτσι, προσέγγιση. Όχι, δεν μπορώ να πω, πέρα από τα beef sticks που ανέφερε, αλλά θα έχει τους λόγους του. Okay. Αυτά δεν τα έχω ξανακούσει ποτέ, να σου πω την αλήθεια. Σ' αρέσει σαν παίχτης ο Φρίτς? Δεν μπορώ να πω ότι είναι από τους αγαπημένους μου, αλλά είναι ένας γρήγορος παίκτης, δυναμικός, με πολύ καλό σερβίς. Νομίζω ότι έχει τα στοιχεία ενός αθλητή Αμερικάνου. Ναι. Εμένα το μόνο έτσι που δεν μου πολύ αρέσει, αν θέλεις, εντός εισαγωγικών, είναι ότι, και ποτέ δεν μου άρεσε αυτό, η πάρα πολύ κλειστή λαβή στο forehand. Ναι, δεν είναι καθαρό το χτύπημά του, τεχνικά. Γι' αυτό ανέφερα ότι δεν είναι ίσως από τους αγαπημένους μου, γιατί τεχνικά είναι λίγο σκληρό, είναι λίγο νευρικό, ναι, με αυτή την κλειστή λαβή που λες, και δεν μπορείς να το διδάξεις και εύκολα. Έτσι ακριβώς. Top spin μέρος τρίτο και θα συνεχίσουμε με πάντελ. Ανδρέα, νομίζω πως το πάντελ έχει μπει για τα καλά στη ζωή μας, τα τελευταία αρκετά χρόνια θα έλεγα. Είναι ένας τρόπος διασκέδασης για πάρα πολύ κόσμο πλέον, γιατί βλέπουμε ότι τα γήπεδα είναι γεμάτα, φυτρώνουν σαν τα μανιτάρια πλέον τα γήπεδα πάντελ. Πώς σου φαίνεται σαν άθλημα και αν έχεις παίξει ποτέ? Δεν έχω παίξει πάντελ, όχι. Είναι ένα πάντρεμα τένις, σκουός. Κάπως έτσι. Δεν είχες ποτέ την περιέργεια? Όχι, δεν την έχω την περιέργεια. Όχι, ίσως είμαι παραδοσιακός και μένω στο σπορ που αγαπώ και που έτσι με έχει κερδίσει. Αλήθεια είναι ότι παίζει αρκετός κόσμος τένις, πάντελ. Είναι εύκολο γιατί... Βλέπουμε και πλάνα παράλληλα. Ναι, επιχειρηματικά ίσως είναι πολύ πιο εύκολο να γίνουν γήπεδα πάντελ, δηλαδή σε ένα γήπεδο τένις χωράνε σίγουρα 2-3 γήπεδα πάντελ. Οπότε είναι πιο εύκολο να γίνει κάτι τέτοιο και νομίζω ότι υπάρχει μια τάση τώρα να κινείται ο κόσμος σε αυτή την κατεύθυνση. Ίσως είναι, δεν ξέρω αν έχει τόσο τεχνική το πάντελ και αν ένας προπονητής διδάσκει την τεχνική του πάντελ. Δεν ξέρω αν έχει. Έχω παίξει μια φορά πριν από πάρα πολλά χρόνια. Νομίζω προσωπικά ότι τεχνική ιδιαίτερη δεν έχει. Απλά είναι δύσκολο για μας τους τενίστες να συνδυάσουμε ότι παίζει ο τείχος. Το οποίο εμένα ήταν αυτό που ουσιαστικά με μπέρδευε πάρα πολύ. Αλλά βλέπουμε πάρα πολλούς αθλητές, ποδοσφαιριστές, μπασκετμπολίστες, πρώην τενίστες, οι οποίοι ασχολούνται πάρα πολύ έντονα με το συγκεκριμένο άθλημα, με το πάντελ. Δηλαδή, βλέπουμε πλέον και μέσα από το Instagram τους έχουμε δει και τον Τζο Βίλφριντ Τσόγκα να παίζει πάντελ και τον Ρότζερ Φέντερερ να ασχολείται και αυτός με το πάντελ. Και είναι ένα άθλημα που, όπως και το τένις τα τελευταία χρόνια, έτσι έχει φέρει πάρα πολύ κόσμο στα γήπεδα και νομίζω ότι αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτό είναι αλήθεια. Σίγουρα είναι ωραίο, γιατί ασχολείται καταρχήν περισσότερος κόσμος με τον αθλητισμό. Έτσι. Από τη στιγμή που αθλείται και υπάρχει ρακέτα, υπάρχει μπαλάκι, είμαστε θετικοί να ασχολείται ο κόσμος και γιατί όχι να γνωρίσει αυτό το σπόρο. Απλά και εγώ επιμένω και δεν γνωρίζω κατά πόσο διδάσκεται το κομμάτι της τεχνικής και αν ένας παραδείγματος χάρη προπονητής του τένις μπορεί να γίνει και ένας δάσκαλος του πάντελ. Ή αν υπάρχει δάσκαλος ο οποίος... Αυτό μπορώ να σου απαντήσω, γιατί ξέρω πάρα πολλά παιδιά και πρώην τενίστες οι οποίοι κάνουν πλέον και μαθήματα τένις αλλά και μαθήματα πάντελ. Και αυτό που σου έλεγα για τον κόσμο, που όπου γίνονται αγώνες πάντελ, έτσι, παγκόσμιοι αγώνες, τα γήπεδα και τα στάδια γεμίζουν. Μιλάμε ότι πάρα πολλοί κόσμος το παρακολουθεί, γιατί θεωρεί πως είναι ένα άθλημα πάρα πολύ. Είναι γρήγορο και είναι πολύ εντυπωσιακό. Δεν ξέρω, νομίζω ότι αν παίζεις πρέπει να είναι πιο διασκεδαστικό. Εμένα προσωπικά δεν ξέρω αν θα μπορούσα να κάτσω να παρακολουθήσω ένα ολόκληρο παιχνίδι πάντελ, αλλά νομίζω ότι όταν είσαι μέσα στο γήπεδο είναι εντελώς διαφορετικό, γιατί είναι πάρα πολύ γρήγορο και είναι διασκεδαστικό και ενδεχομένως να είναι αυτό που αρέσει πάρα πολύ στον κόσμο. Πιθανόν.
αν το φέρει ευκαιρία και παίξω κάποια στιγμή, θα μπορέσω να σου πω και εγώ την δική μου προσωπική εμπειρία γύρω από αυτό το νέο σπορ. Και όπως λένε πολλές φορές οι τενίστες χαριτολογώντας, ότι συνήθως αυτοί που δεν μπορούν να τα καταφέρουν στο τένις, το γυρνάνε στο πάντελ. Το έχω ακούσει πάρα πολλές φορές αυτό, χαριτολογώντας πάντα. Δεν ήθελα να το πω και εγώ αυτό, αλλά ναι, μπορείς να το πεις και αυτό. Σίγουρα πάντως ένας αθλητής του τένις μπορεί να παίξει, φαντάζομαι, πολύ καλό πάντελ, όπως βλέπω από τις εικόνες αυτή τη στιγμή. Και πάμε να δούμε ακόμη περισσότερες εικόνες από το τουρνουά πάντελ που έγινε στη Θεσσαλονίκη. Ανδρέα, την Τετάρτη ξεκινάει το Masters της Ρώμης, σε ένα τουρνουά που πέρσι ήταν φιναλίστ ο Στέφανος Τσιτσιπάς, είχε χάσει από τον Νόβακ Τζόκοβιτς. Έχει βγει ήδη το ταμπλό των γυναικών. Η Μαρία Σάκαρη βρίσκεται από την πλευρά της Ίγκας Σβιόντεκ και αν όλα πάνε καλά μπορεί να συναντηθούν στα προημιτελικά. Αυτά που είδαμε στη Μαδρίτη, τους παίχτες που είδαμε στη φόρμα που βρισκόντουσαν στη Μαδρίτη, πιστεύεις ότι θα υπάρξει μια συνέχεια και στη Ρώμη? Πιστεύω πως όχι, διότι οι περισσότεροι και μάλλον οι μεγάλοι αθλητές προπονούνται με ένα στόχο να είναι στην καλύτερη φυσική τους κατάσταση και στην καλύτερη φόρμα στα Grand Slam. Άρα έρχεται μετά η Ρώμη το Roland Garros και θα πρέπει να είναι καλύτεροι με γνώμονα αυτό. Γιατί στη Μαδρίτη είδαμε top αθλητές, top δεκάδα, να έχουν αποκλειστεί από τον γύρο των 32 και στους 16. Δηλαδή ο Στέφανος έκανε την καλύτερη πορεία από τους αθλητές που είδαν στην top δεκάδα, εξαιρώντας τον Αλκαράθ. Άρα πιστεύω ότι θα δούμε πιο καλό, δηλαδή θα δούμε αυτούς τους top αθλητές να προχωράνε περισσότερο. Ναι, να πηγαίνουν στην οκτάδα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι συνέβη πέρσι στο BNL Internazionale d'Italia, στο Masters της Ρώμης, και θα το συζητήσουμε στη συνέχεια με τον Ανδρέα Φίκα. Λοιπόν, ο Νόβακ Τζόκοβιτς είναι αυτός που κέρδισε τον τίτλο πέρσι. Ήταν ο 6ος τίτλος στη Ρώμη για τον Νόβακ Τζόκοβιτς κόντρα στον Στέφανο Τσιτσιπά. Ο Στέφανος, ο οποίος θα έχει πάρα πολλούς πόντους να υπερασπιστεί φέτος στην Ρώμη. Είναι ένα κομβικό τουρνουά για τον Στέφανο, ο οποίος θέλει να τα πάει καλά, θέλει να κρατήσει τους πόντους που κέρδισε πέρσι. Πόσο δύσκολα τα βλέπεις τα πράγματα για τον Στέφανο φέτος στη Ρώμη, με την εικόνα που έχουμε μέχρι στιγμής από τον Τσιτσιπά? Ευχόμαστε και ελπίζουμε να είναι στην καλύτερη του κατάσταση ο Στέφανος. Όπως είπα λίγο νωρίτερα και το ανέφερε μόλις τώρα και ο Νόβακ Τζόκοβιτς, ότι προσέχουν να είναι στην καλύτερη φυσική τους κατάσταση στη Ρώμη, γιατί το επόμενο του είναι το Roland Garros. Σίγουρα θα είναι δύσκολο το έργο του Στέφανου, μιας και έχει να κρατήσει όλους αυτούς τους πόντους και ενώπιση του Roland Garros. Ο Στέφανος είναι ένας πάρα πολύ ποιοτικός παίχτης, χαρισματικός αθλητής, ολοκληρωμένος. Πιστεύω θα τα καταφέρει και εύχομαι σαν Έλληνας να κάνει μια έτσι πάρα πολύ καλή πορεία και στη Ρώμη και στο επόμενο τουρνουά μετά που είναι το Roland Garros. Θεωρείς πως η χωμάτινη είναι η επιφάνεια που ταιριάζει περισσότερο από όλες οι υπόλοιπες? Ναι, πιστεύω πως ναι. Έμαθε τένις η χωμάτινη επιφάνεια, φαίνεται ότι κινείται ωραία στο χώμα, είναι όμως ένας παίκτης που μπορεί να παίξει πάρα πολύ καλά σε όλες τις επιφάνειες και αυτό τον κάνει ξεχωριστό. Μπορεί να παίξει serve and volley, μπορεί να μείνει στην baseline, μπορεί να κάνει πολύ ωραίο slice, να κάνει drop shot, πολύ ποιοτικός, και αν με ρωτούσες από αυτή τη νέα γενιά ποιος αθλητής σου αρέσει περισσότερο, νομίζω ότι ο Στέφανος έχει όλα τα προσόντα. Είναι πλήρης. Είναι all-court player που λένε. Ακριβώς. Και νομίζω ότι η τεχνική του είναι μακράν πιο ωραία από όλους τους υπόλοιπους της γενιάς του. Δηλαδή τα χτυπήματά του, οι λαβές του, τα πιασίματα είναι πολύ καθαρά χτυπήματα. Μπορείς να το διδάξεις πάρα πολύ εύκολα.
Και το backhand του και το forehand και τα βολέ του είναι πεντακάθαρα και γεμάτα χτυπήματα όλα. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Το τένις του και η τεχνική του προσομοιά στο Φέντερερ, που είναι και ο αγαπημένος μου αθλητής, οι κινήσεις του είναι πάρα πολύ καθαρές και είναι κινήσεις που μπορείς να τις διδάξεις σε έναν νέο αθλητή. Ναι. Είδαμε λίγο νωρίτερα τον Κάσπερ Ρουντ. Το βλέπουμε και τώρα που παίζει με τον Νόβακ Τζόκοβιτς, οι οποίοι ήταν φιναλίστ πέρσι στο Ρόλαν Γκαρός με τον Τζόκοβιτς ο Ρουντ. Και είδα στο βιογραφικό σου ότι έχεις παίξει με τον πατέρα του, Κρίστοφερ Ρουντ, και από ό,τι μου είπες πριν από λίγο έχετε παίξει μαζί διπλά. Ναι, έχουμε υπάρξει παρτενές στα διπλά. Πώς και έτσι βρεθήκατε οι δυο σας, κάνατε παρέα? Έλατε, όχι παρέα δεν κάναμε, αλλά επειδή συνηθίζαμε να παίζουμε και μονά και διπλά στα τουρνουά και μιλάμε σε juniors τουρνουά, κάτω των 18 ετών. Και ο Ρουντ είναι ένας αθλητής που μπορεί να έχει, νομίζω έχει φτάσει και μέχρι το 75 στον κόσμο, δηλαδή έχει κάνει καριέρα στο ATP. Ταξιδεύαμε μαζί σε όλο τον κόσμο και έτσι πολλές φορές έχει τύχει να παίξω και με αθλητές και σε μονά παιχνίδια μαζί και σε διπλά. Άρα ο Ρουντ θα μπορούσε να είναι και παιδί σου με λίγα λόγια, αυτή τη στιγμή που έπαιζε με τον μπαμπά του στα junior. Ακριβώς. Θέλω να μου πεις λίγο τι κάνεις εκεί στον Διόνυσο. Έχεις αναλάβει τον όμιλο του Διονύσου. Έχεις μια δική σου σχολή εδώ και πάρα πολλά χρόνια, από το 2004. Έχεις πάρα πολλά παιδιά. Μίλησε μου λίγο για τη δουλειά που γίνεται εκεί. Από το 2004, 19 χρόνια τώρα, είμαι υπεύθυνος της Ακαδημίας Τέννις του Αθλητικού Ομίλου Διονύσου. Είμαι υπεύθυνος προπονητής εκεί. Πραγματικά έχουν παίξει και παίζουν εκατοντάδες παιδιά. Κάθε χρόνο παίζουν περίπου στα 200 παιδιά και πάρα πολλοί ενήλικες. Εντάξει, είμαστε μια πάρα πολύ έτσι δεμένη ομάδα. Πάρα πολλά χρόνια αυτή η ομάδα μαζί. Αγαπάμε πάρα πολύ αυτό που κάνουμε. Ουσιαστικά, εγώ θεωρώ ότι είμαι ευλογημένος γιατί δραστηριοποιούμε με κάτι το οποίο μεγάλωσα, αγάπησα και έχει γίνει μέρος της ζωής μου. Και αυτό θέλουμε και προσπαθούμε να περάσουμε και εμείς στους νέους και στις νέες που έρχονται στην Ακαδημία μας, να γνωρίσουν το τέννις, να αγαπήσουν το τέννις και να γίνει το τέννις μέρος της ζωής τους. Είσαι πολλές ώρες στο γήπεδο καθημερινά? Παλιότερα ήμουνα περισσότερες. Τώρα δεν είμαι όσες παλιότερα, αλλά ναι, 6-7 ώρες την ημέρα, ναι. Αντρέα, σου έχει λείψει έτσι να παίξεις λίγο, σου λείπουν οι παλιές εποχές που έτρεχες σε αγώνες, όλη αυτή η ένταση, ο κόσμος, το χειροκρότημα? Λείπει αυτό από τη ζωή σου? Γιατί στους περισσότερους αθλητές νομίζω αυτό είναι που τους λείπει περισσότερο. Αυτή η επαφή που είχαν με τον κόσμο, αυτό το καρδιοχτύπη. Μάλλον έχω συμβιβαστεί με το κομμάτι της προπονητικής και δεν μπορώ να πω ότι μου λείπει με αυτή την έννοια που το αναφέρεις. Είναι μέσα στην καρδιά μου, έχω πάρα πολύ ωραίες αναμνήσεις. Ο πρωταθλητισμός είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο και απαιτεί πολλές θυσίες, πολλή δουλειά. Να έχεις βέβαια και το έτσι, ανάλογο ταλέντο. Αλλά και το παρακολουθώ με χαρά και με αγάπη. Ποιο έχεις έτσι στο μυαλό σου, άμα σου πω παίζουμε ένα παιχνίδι έτσι, που σου έχει μείνει έτσι χαραγμένο στο μυαλό, ποιο θα έλεγες? Είτε στην Ελλάδα είτε στο εξωτερικό. Δικό μου παιχνίδι. Δικό σου, ναι. Είναι ο τελικός του πρωταθλήματος Ελλάδας Ανδρών. Νομίζω ότι αυτό ήταν μια έτσι, στιγμή της καριέρας μου. Το 92. Με τον Γιώργο Καλοβελώνη. Με τον Γιώργο Καλοβελώνη. Και στα ημιτελικά έχεις κερδίσει τον Τάστο του Παβέλα. Αλήθεια είναι αυτό, ναι. Οπότε έχεις κερδίσει τους δύο καλύτερους. Εσύ το λες αυτό, ναι, αλλά η αλήθεια είναι ότι είχα μπει μέσα σε δύο μεγάλους αθλητές εκείνης της εποχής και κατάφερα, ας το πούμε, ταράξει τα νερά. Ναι, είχα ταράξει τα νερά. Ίσως να μην είχαν χάσει και ποτέ από έναν αθλητή στο πρωτάθλημα Ελλάδος και οι δύο την ίδια φορά. Και ήταν και η χρονιά που ήμασταν μαζί στον τελικό. Απλά η διαφορά ήταν ότι εσύ είχες κερδίσει και εγώ είχα χάσει. Είχες παίξει τελικό τότε. Είχα παίξει τελικό την ίδια χρονιά, ναι. Έτσι, ναι. Ανδρέα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ που αποδέχτηκες επιτέλους την πρόσκλησή μου. Να είσαι καλά. Και ήταν πολύ μεγάλη χαρά για μένα που ήμασταν μαζί εδώ πέρα σήμερα. Και εγώ σε ευχαριστώ για την πρόσκληση και ελπίζω να τα ξαναπούμε πάλι στο μέλλον. Ένα ακόμη Top Spin έφτασε στο τέλος του. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα. Να είστε όλοι καλά.